Η έκθεση πραγματοποιήθηκε στο Λουτρό των Αέριδων, το παλιό χαμάμ της Αθήνας, μουσείο νεότερης ελληνικής τέχνης, που είναι ένα από τα κοσμήματα της παλιάς Αθήνας, το παλιό χαμάμ. Μετά τη μεγάλη επίχυση που είχε η έκθεση, έγινε η πρόταση και με τιμή μας τη δεχθήκαμε από το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης να επανεκτεθεί η έκθεση εδώ, αλλά πώς, κατά τη διάρκεια της ημερίδας Κοινωνίες και Πόλεις Φιλικές προς την Τρίτη Ηλικία. Η έκθεση θα εγγενιαστεί την 5η 21 Ιουνίου του 2018 στον ίδιο χώρο του Εθνικού Κέντρου Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης την πρώτη ημέρα της ημερίδας. Η έκθεση βεβαίως στο χώρο θα συνεχιστεί για 5 μέρες. Θα υπάρχουν εισηγήσεις οι οποίες θα αφορούν τον πολιτισμό και τα μουσεία και την τρίτη ηλικία. Ανάμεσα σε αυτές θα είναι και η εισήγηση η δική μου, η οποία θα αφορά τις αλληλεπιδράσεις των παππούδων με τους καλλιτέχνες για την παραγωγή αυτής της έκθεσης. Αυτή η προσπάθεια για την έκθεση ξεκίνησε σχεδόν 1,5 χρόνο πίσω. Κάναμε αρκετές επισκέψεις στο γυροκομείο Αθηνών. Η εμπειρία ήταν πάρα πολύ έτσι, συγκινητική και έντονη. Πολλοί από εμάς ξεκινήσαν για μία επίσκεψη και καταλήξαμε να πηγαίνουμε γύρω στον 1,5 μήνα κάθε Πέμπτη να κρατάμε συντροφιές ηλικιωμένους. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Πηγαίνεις με μία διάθεση έτσι θετική, βγαίνεις με μία βαριά καρδιά από εκεί. Με αυτά τα λίγα που τους προσφέρεις, καταλαβαίνεις ότι απλά και το να πας να καθίσεις εκεί δίπλα τους και να τους μιλήσεις, για εκείνους είναι αρκετό. Δηλαδή κάθε φορά φεύγαμε και λέγανε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και μας κρατήσατε συντροφιά να ξανάρθετε και έτσι ξαναπηγαίναμε.